Τι να είμαστε πάλι. Έτσι το πιάνω. Έλα. Τι κάνεις εδώ. Τα backrooms θα είναι εκεί κάτω. Ας πάμε τούτο. Το μάλιστα. Πες ένα για... Φεύγουμε κλείστο, άντε. Για τον Φλάβιο. Φλάβια, μόνο για σένα. Το αγαπημένο μου. Δοκιμάζει γυαλιά, τι λέει. Είπες με. Το πηγαίνουμε. Ένα χάρτινο είναι. Ναι. Είναι 30, 83, 34 Είναι αυτοί. Έχουμε αποβιβαστεί και είναι η ώρα να αρχίσει το ταξίδι. Η ώρα είναι 10:30 και δεν μας μαγειρέψει ο οικοδεσπότης μας. Ρώσια υψηλή ποιότητα. Θέλουμε να βάλει κούδο να πούμε. Come on. Όλα. Στο βάζει εδώ κάτω. Τα headset πού βρέθηκαν εδώ. Τα ξέδαψε με τα σκάρια. Είναι μάρκα Silver. 10 ευρώ. Εδώ η... L'amiral de Ρυχνή. Το είναι μπενζίνα. Ναι. Αλλά και ρελή κολεξιόν. Εδώ βλέπουμε τον Δία. Εδώ βλέπουμε... δεν ξέρω ποια είναι. Λύρα. Εδώ Ποια είναι η λύρα. Ωχ! Δεν θα είναι πάντα. Σου πάει τόσο πολύ. Ναι, για το Φλάβιο ήταν, αλλά... Ανταλλαγή καπέλων. Α, αυτό είναι ό,τι πρέπει. Έλα, πήρα παλίτσες. Η μεγάλη ήταν ακριβή, οπότε πήραμε και έτσι. Αντί για να παίρνουμε να περισσότερο. Κοθείτε ρε. Έλα με τα ψαράκια. Τους ώμους βάλε. Το μητάρι, σωστός. Ωραία, άντε πάμε.
Έρχεται ο πρωταθλητής. Είμαστε στο Τόλο. Ένα νησάκι, γιατί πρέπει να πάμε σαν νησάκι. Πολύ μακριά. Ήταν πιο μακριά από τότε. Κοίτα, ο Γιώργος θα πήγαινε. Κάποιος πρέπει να βάλει να γιστρώσει το zipline και μετά όλοι εμείς. Εδώ παίζουμε καζίνο. Θα κερδίσει το. Κερδίζει. Και γυρίζει. Έλα παιδί μου, έλα. Είχε κάτι λουκουμάδες κάπου. Αλλά τους έφερα. No, no, no. Περπατάμε στους δρόμους του Νάπολη. Πού μπαίνουμε ακριβώς? Κάπου εδώ θα συναντήσουμε μια κρυφή κρύμνη. Oh my god! Oh my god! Δεν θα πεταχτεί τίποτα. Είμαστε στο στοιχειωμένο ξενοδοχείο στο Ναύπλιο, όπου τη νύχτα Θα το φάει τι κυβάλει. Έπω πάμε οι άνθρωποι. Σαν το πυροβολέιν. κάνε πως πέφτεις, θα σε βοηθήσω κι εγώ. Συγγνώμη, γίνεσαι. Μην το κάνεις! Φτάσαμε στο ρολόι. Δεν είναι κανείς μέσα τώρα, το καιρό, Στον Ναύπλιο. Από ψηλά. Έλα γαμπρέ. Η συγκέντρωση κάτω από το Φίνικα. Εντάξει. Πω. Και θα πέταξουμε στη θάλασσα ρε παιδιά. Να δούμε αν επιπλέει. Μέρα τρίτη, επεισόδιο 2. Κάτσε αυτό τι πάνω. Ναι, τώρα φεύγουμε για φούρκι. Πες ένα γεια. Πάμε τώρα YouTube. Πάμε, ακολουθούμε τον οδηγό μας. Ποιο θέλετε, μπλε, κόκκινο, άσπρο? Έλα, κάθομαι πίσω εγώ. Προσοχή στο τιμόνι, Πολύ μας περνάνε και εγώ. Έτοιμος, πάμε. Παρκάραμε παράνομα. Γρήγορα, γρήγορα. Έλα, μας κόβουνε. Διπλή φορά. Τώρα είναι αυτό. Κορνά. Hello. Στάματα πετάει.
Έτσι. Έλα, γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Είτε το δρόμο. Θα παίρνεις μόνος σου. Περίμενε. Εδώ. Και αριστερά. Οκ, πάμε. Πάμε μόνο στο λιμάνι νομίζω από εκεί, δεξιά. Δεξιά, δεξιά. Πάτε πολύ αργά, άντε, άντε, άντε. Όπα, σας παίρνει κάτι πάρα. Εδώ είμαστε με το ποδήλατο και τους τρελούς που κάνουν βόλτα. Έλα! Να σου πω, ή θα κάτσεις όμορφα και ωραία, ή φίλε άμα φας το κεφάλι σου, εμείς την πληρώσουμε. Δεν πειράζει, εγώ πληρώνω. Μόλις χάσαμε την κόρνα. Έλα, επιδιόρθωση. Για κοίτα μία στο μία. Έχει το μάλλον. Εντάξει, πάμε ελεύθερο. Άντε παιδάλι. Έλα, ένα συγχαρητήρια, ένα μπράβο στον οδηγό μας. Άντε, τι είναι όλα αυτά. Πόσες φορές θα σας το πω. Τι ρε, πατατάκια. Έχουμε VTX. Δεν έχει. Δεν βρω εδώ παραπάνω. Πλήρωνε. Δεν το βλέπω, συνηθίζουν τα λόσνια. Io Tribuni, io italiano? Sì. De Torino o di Florenza? Sì. Sì. Sì, sì. Io, ma che caccio, eh? Ok. Sì, sì. Sì. Ξέρεις τι είπα τώρα, ρε? Όχι. Είσαι πολύ μαλάκας. Αλλά θα μπαίνουν στο μαγαζί σε μαγαζί για την καφιά. Μάνθο. Hello? Βραζιλία βάλε ρε. Βραζιλία. Θα το βάλω επειδή το πες εσύ, Μέτρα, μέτρα, μέτρα. Πού κουράστηκα. Έρε πιο σιγά. Έχει μια σπηλιά. Κοίτα. Θα φέρεις για δύο. Θα πάτε δηλαδή. Ευχαριστώ. Ένα ξελάκι να ανάψω μια φωτίτσα ρε. Φωτίτσα. Θα κάνω ένα save game. Φλάβη. Hello. Έλα, σε πετάμε να πάρεις νερίτης. Ναι, νόμο. Όχι, αυτό είναι. Ντομάτες. Ντομάτες. Οι πατάτες είναι πεσμένες. Selfie. Δεν ξέρω ποιος φαίνεται και ποιος όχι. Αλλά θα φανεί. Επειδή είναι βίντεο. Νόκια 90 κόνσεπτ, κάτω 60. Είμαστε στο προμεχόνο νούμερο 2. Σημείο για να πέσουμε. Αλεξίπτωτο θα ήταν ωραίο αυτό. Μα εδώ ήταν ο Κολοκοτρώνης που τους άντεψε και ελευθέρωσε τον ναύπλιο. Χαίροντας τουρκικό αίμα. Και μετά εμείς το φυλακίσαμε, βλέπεις. Οπ! Τι είναι εδώ ρε, μην πέταχτε τίποτα. Εδώ ήταν ο Φλάβιος. Παιδιά ανοίγει. Τι κάνει. Ελάτε παιδιά, έχει μαύρο είσοδο. Αμάν και εκεί έχει. Παντού έχει. Κάτι είδα να κουνιέται. Δεν θα κατέβει. Να φύγετε! Να πάτε αλλού! Ρε, Θα θες το τρώνε το βίντεο. όχι. Εδώ βλέπουμε τον Indiana Jones. Τρέχτε, έρχεται.
Επόμενος. Το πολύ που δεν μάθεις. Ψάχνουν λίγο. Παπάδι. Shit. Έλα, Ρολόι. τι σου πέφτεστε. Είμαστε πάνω στο παλαμίδι. Hey, μην πας εκεί μέσα, θα απευθύνεσαι στο bathroom. Τι γελάζεις ρε? Εσύ θα πας πρώτος. Έλα εδώ. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Κρύβεις, εδώ είναι, να. Αυτό το Mercedes είναι δικό μας, παιδάκια. Μόλις αποχαιρετήσαμε το ταξί. Yeah. Λοιπόν, αυτή είναι η παραλία με τα χαλικάκια. Τα πολύ μικρά χαλικάκια. Δραματική εμπειρία, από το ψάρια. Σήμερα στο συναυλίο, 1946. Ιντιάνα Τζόνς, έλα εδώ. Τι βαθμολογία θα βάζετε στο πτυχίο? Τα σχόλια. Αν υπάρχουν. Θερινό. Ανεβαίνει τα σκαλιά. Σινεμά. Archimedes was a mathematician. mathematician, but more than that, an inventor, a brilliant engineer. Baby, calm down, calm down. Yo, this is your 10 η ώρα το πρωί. Έλα ξαναγέ, πες τα όλα. Καλησπέρα, Πλεκτόπουλα. Είμαστε στην Μυκένη. Θα δούμε το τάφο προγραμμένο. no, tell me no. Baby, come here. Το γραμμένο, το κράχος το γραμμένο, η κούπα το γραμμένο. Ολόκληρος κοράς μέσα. Ποιος ξέρει τι γράφει? Subscribe to famous.com. Υπήρχαν και τότε σκυλιά. Γιοντά είναι πάνω. Ω, ένας Φλάβιος. Η πύλη, ωραία πύλη, τι δείχνει, των Λεόντων. Εκεί στον άβαθρος είναι αυτό. Εδώ. Μεγάλη ανάβαθρα και ληστά δωμάτια. Είναι υπόγειος δεξαμενή.
Μην μας κλείσουν μέσα. Δεν κλείνεις όντως, μην αγχώνεσαι. Μια σπηλιά, παιδιά, είχαν τζετζάκι, να το. Σκέφτεσαι κι εσείς. Έλα. Παιδιά, ο ξεναγός μας παράτησε. Φεύγει. Περίεργο, να το και πάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν βλέπω. Μάνθο πρόσι το κεφάλι. Εγείς του. Όταν... Αγείς... Πώς είναι ο Θάνος αυτά. Μαγκά, μπαίνεις στο αυτί μου το καταραμένο. Δεν είναι τάφος κλειτεμνίστας. Μη βγει κανείς από μέσα και τρομάξουμε όλοι. Τι κάνετε, παιδιά, από μέσα, γυρίζετε πίσω. Φεύγει το λεωφορείο, ρε. Θάνος εκατομμύρια επιστροφή. Ψιζιπά. Παίρνω ανάσα. Εδώ θα βρούμε το καλύτερο μας φίλο. Σήκω Μάνθο και μην κοιμάσαι. Έλα, Θανάση, μην κοιμάσαι, πιάσου μια μπύρα. Κρυφάτε, ρε. Μόνος να βγει, δεν κατάλαβα. Σκάβεντερ! Come on! Come on! Yeah! Έλα μια βουτιά τώρα. Τζόφια βουτιά. Εδώ κάνουμε μακαρονάδα. Προς το παρόν είναι μόνο νερό. Όπως Ιταλιάνο. Τελειάνω. Θα τα βάλουμε όλα μέσα. Και επειδή είμαστε 5 άτομα, δεν θα κάνουμε τις συμπλήσεις. Πάλι εσύ και βγαίνεις και περάσουμε στην καρνιτούρα. Και μανιταράκια. Από τον σεφ. Γεια σας. «22». Τυχαίο, δεν νομίζω. Φλάβη, Φλάβη, Φλάβη. Με υποθέσω να βγει. Πάμε Καλαμάτα.
All on board. Και ήταν κυριολεκτικά σαν τα τρένα που σου παρουσιάζουν. Νέα γενιά ανακύκλωσης, ανακυκλώστε τώρα και κερδίστε. Ήρθε και η μέρα τώρα που θα γιορτάσουμε και τα γενέθλια. Τίποτα δεν χρειάζεται για να κοιμηθείς εκτός από έναν ψηλό καναπέ. Μην μιλάς εσύ, κοιμήσου. Διακοπές χωρίς παγωτό δεν γίνεται. Ο Καπαδής θα βλέπουμε και πώς ήταν παλιά τον Αύγουστο. Μια καραμπίνα. Και την εύχομαι να χαθόμεν και να χαθόμεν κατά κράτος και διαπαντός. Εγώ το λέω είναι αποτελέσματα της διχόνοιας και της αναισθησίας, έγγραφο της Πελοποννησιακής Γερουσίας. Μελόνχη μπροστά. Γιώργη. Η κεραυνή του στόλου του Αγίου μας το Κίνκα και της αρμάδας του υγρό και με το μενοβήμα όλα μαζί ροδοχνούν πως ξανάρισε πάλι στο κουντουριώδη την ψυχή του τουρκό νύχτρα. She weighs 150 kilograms and fires $200 custom tool cartridges at 10,000 rounds per minute. It costs $400,000 to fire this weapon for 12 seconds. Και βιογράφιο. Αυτό είναι πληστικό. Και το ΜΚ42 κάπως έτσι. Δεν το θυμάμαι. Κλασικό γερμανικό πίσω. Βέιλερ στο YouTube. Ένα μήνυμα για την Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μέσα από τους αγώνες σας έχουμε κερδίσει την ελευθερία μας και ζούμε σε ένα ανεξάρτητο κράτος. 12 seconds later. Θα το βαθμολογήσουμε, Πόσες λέξεις είναι? 1, 2, 3, 4. Καρέρας, γεύσεις με υπογραφή. Αναπτήρα έχουμε. Και εδώ, έτσι μπράβο. Λοιπόν, αυτά είναι πίτσα με γαρίδες και ατζούκες. Πίτσα ξυλόφωνο. Τι είναι αυτό, ρε? Χαμίδι, ναι, και μύδια. Ο εορτάζοντας παρακαλώ να σβήσει το κεράκι, το σβησμένο κεράκι. Και αν δεν έχει πλάκα. Ξεφωκώ, ρε. Πού πάτε, ρε? Εγώ φεύγω. Γεια σας. Ελάτε εδώ. Εντάξει, έχει και κάποιος εκεί, θα μας κόψει την πτώση έβρεση. Το σχολείο έχει δείξει μαντό μαυρογένιο. Η πεντάδα. Η συμμορία των 5. Δεν μπορούσα να μιλήσει. Έχουμε άλλα 20 βάλω. Κι άλλα θέλει, τι είναι αυτό? Φαίνεται σοκολάτα. Παιδεύτηκα. Να ζήσεις Φλάβιε και χρόνια πολλά. Ζωντάνια! Μεγάλα.
Αντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα μία σοφό. Νιώστε με. Ποιο άλλο? The box contains nothing. Πολύ λογική. Με πλέον σου και μετά. Το κυρίως μενού τώρα. Κλασική πίτσα. Okay, nice. Ωραία που μ' αρέσει. Με θεμάτι. Γίνεται. Horror μου αυτό. Ειδικά για το βράδυ, έτσι, με τα χάραματα. Δηλαδή, αν μου βάζεις κρύο μέσα, τι γίνεται? Έχουνε 1.783,5 ευρώ. Μόνο. Τι κάνουμε? Από Zoom κλείσει. Τι ώρα για το τρίτο σου και μεγάλο δώρο? Γράψε The Man, The Myth, The Legend. Έχει αληθινή ιστορία, γενικά όλη η ιστορία τα γράφει. Εγώ το έχω διαβάσει. Ό,τι σου δίνει να διαβάσεις και εσύ. Δύσκολο να περάσουμε τόσο. Να τα εκατοστήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάζεψε τα τώρα για να κοιμηθούμε. Η σοφερίνα μας. Πάμε στο θέατρο της Πιδάβου. Ευτυχώς που έχουν και διαφημίσεις. Είμαστε στο Πόρτο Χέλι. Το Βαρκέλια δεν βλέπω. Εδώ φεύγουμε από το κουνούπι και πάμε για πίτσα. Περίμενε. Η εκκλησία του χωριού Με την αναστησία στο πάνω. Και εγώ που να τη ρίχνω. Έλα, χειροδύναμε.
Αυτά ήταν για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Τέλος! Μπορείτε να βρείτε όλα τα διαθέσιμα πλήρη επεισόδια του vlog στα podcast από το κανάλι μας.